Στη γλώσσα μου, γυναίκα σημαίνει αδυναμία και άνδρα σημαίνει δύναμη. Μην κάνεις γυναικούλα, μου είπαν κάποτε στο στρατό. Στη γλώσσα μου υπάρχουν άφθονες υποτιμητικές λέξεις γένους θηλυκού για να αποδοθούν σε έναν θηλυπρεπή άνδρα. Αδερφή, πούστρα, λούγκρα. Αλλά καμία υποτιμητική λέξη γένους αρσενικού για να αποδοθεί σε μια ανδροπρεπή γυναίκα. Θα σου πούν αυτή είναι αγοροκόριτσο, εκείνη είναι ανδρογυναίκα και διακρίνει σχεδόν το σεβασμό τους. Στη γλώσσα μου, άνδρα σημαίνει αρετή και γυναίκα σημαίνει αμάρτημα. Λένε το αμάρτημα της μητρός μου, όπως επίσης το μουνί που σε πέταγε. Γιατί μητέρα γεννάει, μητέρα θυλάζει, μητέρα μεγαλώνει, μητέρα αναθρέφει και ωστόσο άνδρα σημαίνει υπεροχή και γυναίκα σημαίνει στήριγμα. Και ένα πακέτο αποδεσμεύσεις. Μπλε σημαίνει αγόρι, ροζ σημαίνει κορίτσι, αυτοκινητάκια σημαίνει αγόρι, κατσαρολάκια σημαίνει κορίτσι, ποδόσφαιρο σημαίνει αγόρι, μπαλέτο σημαίνει κορίτσι, κουβάλιμα σημαίνει αγόρι, νεροχύτη σημαίνει κορίτσι, περήφανη γονή σημαίνει αγόρι, ανήσυχη γονής σημαίνει κορίτσι. Στη γλώσσα μου, άρεν σημαίνει σθένος και επιβολή, θήλη σημαίνει ευαισθησία και υποχώρηση. Στη γλώσσα μου, το ναι που γίνεται όχι αποτελεί ληξιπρόθεσμη τροποποίηση δήλωσης. Λυπάμαι. Η προθεσμία έλεγε όταν ξύπναγαν οι κάβλες μου. Τώρα είμαι αναγκασμένος να σε γαμίσω. Στη γλώσσα μου, αποκαλυπτικό σημαίνει προκλητικός και βιαστή σημαίνει βιαστής, αλλά με ελαφρυντικά. Στη γλώσσα μου, σκοτώνω τη γυναίκα μου σημαίνει πράξη λατερίας. Είπαν πως τις λάτρευαν, ήταν τα αδύναμα σημεία τους. Άλλωστε, γυναίκα σημαίνει αδυναμία και άνδρα σημαίνει δύναμη. Στη γλώσσα μου, άνδρα σημαίνει θήτης και γυναίκα σημαίνει θύμα. Λεξιλογικά αντώνυμα. Γλωσσικό σφάλμα. Άνδρας, γυναίκα, λεξιλογικά συνώνυμα, αμφότερα σημαίνουν υποχρέωση. Στη γλώσσα μου, μουνί σημαίνει τροτότητα και αρχίδια σημαίνει χρέος, που όταν γίνεται πολύ βαρύ οδηγεί στη γυναικοκτονία, που σημαίνει μεταβιβάζω τη γυναίκα μου στο θάνατο με σκοπό την αποπληρωμή του δανείου. Στη γλώσσα μου, κοινωνία σημαίνει τεράπεζα, που αποθηκεύει την ανθρώπινη σαπίλα, τη διανέμει πίσω σε μικρά ιδεολογικά ποσά, καθορίζει τις ανάγκες που πρέπει να έχεις για να την εξυπηρετείς, συντελείς τις αδικίες και ύστερα σοκαρισμένη εκδίδει ανακοινώσεις κατά της τρομοκρατίας. Στη γλώσσα μου, έγκλημα σημαίνει δρώμενο και θα παρατηρήσεις πως του μοιάζεις αν πιάσεις τον εαυτό σου να το παρακολουθεί, όχι με την ψυχραιμία ενός ντοκιμαντέρ, αλλά με το φανατισμό ποδοσφαιρικού οπαδού που λαχταρά να ήταν στο κέντρο του γηπέδου και να εξηγούσε στο διαιτητή τα όρια του παιχνιδιού. Γιατί στη γλώσσα μου, δαχτυλοδείχνω βροντοφωνάζοντας σημαίνει βλέπω την προέκτασή μου και τρομάζω.